Γίνησε μια διαδικασία μεταρρύθμισης και εξυγχρονισμού του Υπουργείου Εξωτερικών μέσω της υιοθέτησης του οράματος, καθώς και επίλυσης πολλαπλών διαχρονικών προβλημάτων παρά τις δύσκολες συνθήκες και προκλήσεις που επέφερε η οικονομική κρίση και η πανδημία. Θα ήθελα να ευχαριστήσω προσωπικά τον κύριο Χριστοβλίδη για την εμπιστοσύνη που επέδειξε στο πρόσωπό μου, αναθέτοντάς μου τη θέση του Γενικού Διευθυντή του Υπουργείου και για την συνεργασία που είχαμε τα τελευταία δύο χρόνια. Σας ευχόμαστε καλή συνέχεια στα επόμενα βήματά σας και κάθε καλό στο οικογενειακό και προσωπικό επίπεδο. Και ένα μικρό αναμνηστικό από όλους τους συναδέλφους. Πολύ. Για να μας θυμάστε. Πρέπει να το ανοίξω, κύριε Κασουλίδη. Να το ανοίξω. Τι, πυραμίδα? Ναι, πυραμίδα. Συμβολίζει κάτι, ξέρω. Ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Κύριε Υπουργέ, αγαπητέ Κορνήλια, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, δεν είναι καθόλου εύκολη μέρα για μένα σήμερα. Θα είμαι όπως πάντα ειλικρινής. Είμαι στεναχωρημένος μετά από σχεδόν 23 χρόνια καθημερινής τριβής με το Υπουργείο Εξωτερικών, του φυσικού μου πλέον χώρου και τα πολλά και διαφορετικής φύσεως θέματα του, 19 ως διπλωμάτης και σχεδόν 4 ως υπουργός των εξωτερικών. Αποχωρώ για λόγους που παράθεσα κατά τη διάρκεια των δηλώσεων μου της Κυριακής και δεν είναι της παρούσης να επαναλάβω. Δυστυχώς ο χρόνος δεν ήταν αρκετός ούτε για να ολοκληρώσω έργα που είναι τροχοδρομημένα, ούτε να κάνω ένα ολοκληρωμένο απολογισμό, αλλά ούτε και να χαιρετήσω ένα προς ένα, όπως τους αξίζει για χρόνια συναδέλφους και συνεργάτες μου στο Υπουργείο Εξωτερικών, που συνιστούν την άξια ομάδα ενός πολύ απαιτητικού κυβερνητικού πυλώνα. Θα πω όμως ότι είμαι πολύ, πολύ περήφανος για το Υπουργείο Εξωτερικών, τους ανθρώπους του, τους διπλωμάτες, τους διοικητικούς και όλο το προσωπικό από τις επικοινωνίες, τη διαχείριση κρίσεων, τις πρεσβείες μας, τα προξενία μας, υποστηρικτικό προσωπικό, ασφαλείας, παντού, στην Κύπρο και στο εξωτερικό. Αν και λίγοι το γνωρίζουν, η δουλειά σας γίνεται κάτω από συνθήκες που μπορώ απέχουν από το να είναι ιδανικές, με τον προϋπολογισμό του Υπουργείου να είναι περίπου το 1% του κρατικού, πολύ μικρός, και όμως ανταγωνιζόμαστε τις μεγάλες χώρες και στεκόμαστε επάξια εκπρόσωποι της Κύπρου μας. Είμαι ιδιαίτερα περήφανος για όλους τους λειτουργούς του Υπουργείου που παρά τις δύσκολες συνθήκες και δεδομένα ανταποκρίνονται πάντοτε με υψηλό αίσθημα ευθύνης, χωρίς ωράρια, πολλές φορές χωρίς την οικογένειά τους, πάντα στις επάλξεις για να εκπροσωπούν την Κύπρο σε όλα τα διεθνή φόρα, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να παρέχουν 24 ώρες το 24ωρο προξενική αρρωγή στους Κύπριους σε όλο τον κόσμο, να διαχειρίζονται τις πολλαπλές επιπτώσεις της συνεχιζόμενης κατοχής, να προωθούν ανά τον κόσμο τα συμφέροντα της Κύπρου, πολιτικά, οικονομικά, κοινωνικά, σε όλους τους τομείς, να στηρίζουν τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, αλλά και όλους ανεξαιρέτως τους αξιωματούχους του κράτους κατά την άσκηση διεθνών σχέσεων πάσης φύσεως. Είμαι πολύ περήφανος για τον κόσμο του Υπουργείου Εξωτερικών, εντός και εκτός Κύπρου, που βγάζει την Κύπρο ασπροπρόσωπη, χωρίς τυμπανοκρουσίες, που διαχειρίζεται κρίσεις, που βοηθά όλους να προωθήσουν τις δικές τους θέσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση και σε διεθνές επίπεδο γενικότερα. Σε ένα παγκοσμιοποιημένο περιβάλλον που ζούμε σήμερα, με αλληλεξαρτήσεις μεταξύ κρατών, όπως φάνηκε και με την πανδημία που ακόμη βιώνουμε, οι διεθνείς σχέσεις παίζουν καθοριστικότατο ρόλο. Το διεθνές network, οι συμμαχίες, οι συνεργασίες, η εμβάθυνση σχέσεων, ακόμη και οι καλές διαπροσωπικές σχέσεις, καθώς και η καλή γνώση διεθνών θεμάτων πάσης φύσεως, και σε όλα αυτά
ραχοκοκαλιά και πρωτοστάτης είναι το Υπουργείο Εξωτερικών και οι άνθρωποι του. Και δεν είναι καθόλου, μα καθόλου, εύκολο να εκπροσωπεί συμφέροντα μιας χώρας μικρής με μεγάλο ανοιχτό εθνικό θέμα. Και εκεί, εκτός Κύπρου, στα συμβούλια και στις σχέσεις με τις ισχυρές χώρες δεν έχουν θέση συνθήματα, αλλά γνώση, επιμονή, διεκδικητικότητα, ψυχική και σωματική στάμινα, ανεξάντλητη υπομονή και ευρηματικότητα ως προς διαφορετικές λύσεις. Όλα αυτά, χωρίς καμία δόση υπερβολής, τα έχει το Υπουργείο Εξωτερικών και οι άνθρωποι του. Είμαι λοιπόν, ναι, πολύ στεναχωρημένος, αλλά είμαι και πολύ περήφανος για το Υπουργείο Εξωτερικών. Φίλες και φίλοι, οι συνθήκες που οδήγησαν στην παραίτησή μου δεν επέτρεψαν δυστυχώς να γίνει από μέρος μου ένας δημόσιος απολογισμός για το τι κάναμε στο Υπουργείο τα τελευταία 4 χρόνια. Από την αρχή και χτίζοντας σε όση δουλειά είχε προηγηθεί, πορευτήκαμε βάσει πολύ συγκεκριμένου πλαισίου και πάντοτε υπό την καθοδήγηση και τον καθημερινό συντονισμό με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, καθορίζοντας 3 βασικούς πυλώνες στην εξωτερική μας πολιτική, χωρίς να παραγνωρίζουμε την υπαριθμό ένα προτεραιότητά μας, που είναι η προάσπιση των δικαιωμάτων των Κυπρίων και η επανένωση της χώρας μας μέσα από την συνολική επίλυση του Κυπριακού. Παράλληλα με συγκεκριμένες οριζόντιες δράσεις όπως την οικονομική διπλωματία, την ενσωμάτωση της διάστασης του φύλου στην εξωτερική μας πολιτική, τα ανθρώπινα δικαιώματα και άλλα, ενισχύσαμε ακόμη περισσότερο τον πολυθεματικό χαρακτήρα της εξωτερικής μας πολιτικής, εξυγχρονίζοντάς τον με μια πιο σύγχρονη εικόνα για να πετύχουμε την απαιτούμενη προβολή διεθνώς των ετοιμάτων μας, αλλά και την πολυθεματικότητά μας που αυξάνει την ισχύ αλλά και την επιρροή μας. Πιο συγκεκριμένα και πέραν όσων έχει αναφέρει ο Κορνήλιος, θα ήθελα πολύ τηλεγραφικά, κύριε Κασουλίδη, να μου επιτρέψετε να κάνω αναφορά σε κάποιους βασικούς τομείς, στους οποίους, επαναλαμβάνω, βάσει στρατηγικού πλαισίου εργαστήκαμε σκληρά όλο αυτό το διάστημα υπό την καθοδήγηση, επαναλαμβάνω, του Προέδρου της Δημοκρατίας, τη σύσταση της μόνιμης γραμματείας των τριμερών μηχανισμών, τη σύσταση και τη λειτουργία της Γενικής Γραμματείας Ευρωπαϊκών Θεμάτων 15 χρόνια μετά την ένταξή μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τον καταρτισμό, την έγκριση από το Υπουργικό Συμβούλιο και την έναρξη υλοποίησης στρατηγικής για τα ευρωπαϊκά θέματα, τη διεύρυνση των δικτύων της περιφερειακής μας συνεργασίας με προσθήκη και νέων κρατών και εμβάθυνση της συνεργασίας σε υφιστάμενους μηχανισμούς, την εγκαθίδρυση στην Κύπρο που θα εγκαινιαστεί πολύ σύντομα του Περιφερειακού Κέντρου Εκπαίδευσης στη Λάρνακα, την εγκαθίδρυση και τη λειτουργία της πρώτης διπλωματικής ακαδημίας, τη σύσταση και λειτουργία μονάδων οικονομικής διπλωματίας, επικοινωνίας και δημόσιας διπλωματίας και της ισότητας των φύλων, την εγκαθίδρυση πρεσβείας στο Τόκιο το 2019, την επαναλειτουργία της πρεσβείας μας στη Δαμασκό, την εξαγγελία για πρώτη φορά της υποψηφιότητάς μας για εκλογή ως μέλος του Συμβουλίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, τις δημόσιες διαβουλεύσεις που κάναμε για αρκετά θέματα που απασχολούν το Υπουργείο Εξωτερικών και τον συντονισμό επαναπατρισμού των 20.000 Κυπρίων που βρέθηκαν αποκλεισμένοι στο εξωτερικό όταν έκλεισαν τα αεροδρόμια στην αρχή της πανδημίας. Θέλω να σταθώ λίγο σε αυτό το θέμα, γιατί η πρώτη φάση της πανδημίας οδήγησε σε μια πρωτοφανή κατάσταση πραγμάτων, όπου φοιτητές, επαγγελματίες, τουρίστες, συμπατριώτες μας έμειναν εγκλωβισμένοι σε δεκάδες χώρες του εξωτερικού και η Κυπριακή Δημοκρατία, μέσω μιας άρτιας ομάδας που στήθηκε σε πολύ λίγες ώρες, κατάφερε το ακατόρθωτο. Αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί μου φίλοι, συνεργάτες, παραδίδοντας σήμερα το Υπουργείο Εξωτερικών σε ένα πολύ έμπειρο πολιτικό, σε ένα καλό καραβοκύρι, θα ήθελα να πω πολλά, όμως δεν υπάρχει χρόνος. Αυτός που δράμε με όραμα και τόλμη, με μόνη έγνοια τη χώρα του και τον πολίτη της, δεν αποκλείεται βεβαίως να προβεί σε παραλήψεις και σε λάθη. Όσο πιο λίγα κάνεις, τόσο πιο λίγες πιθανότητες για λάθη έχεις ή για να εκτεθείς πολιτικά. Προσωπικά, δεν είχα ποτέ αυτή την ανησυχία.
Δούλεψα με μηχανές σε μέγιστη ταχύτητα, ασταμάτητα, και γι' αυτό θα ήθελα να μου επιτρέψετε να ευχαριστήσω την οικογένειά μου που με στήριξε και με ανέχτηκε, όπως επίσης και τους στενούς μου συνεργάτες. Εύχομαι καλή δύναμη στον κύριο Κασουλίδη. Είμαι απόλυτα βέβαιος εγώ για την επιτυχία του. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά όλους σας, ειδικά τον διευθυντή του γραφείου μου, τον Δημήτρη τον Σαμουήλ, τον νεόφυτο τον Κωνσταντίνου, τη συνεργάτηδά μου την Μαριλένα τη Ραουνά, την Τζόζη τη Χριστοδούλου, την Πίτσα τη Δανάη, τη Σούλα, την Ελένη, τη Μαρία, τον Κυριάκο, τον Μίλτον, τον Γιώργο, για τις ατέλειωτες ώρες, ταξίδια, συναντήσεις, τηλεφωνήματα, και εύχομαι καλή χρονιά και υγεία σε όλους. Θέλω να ευχαριστήσω και πάλι δημόσια, θερμά τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, που είμαι ιδιαίτερα ευγνώμων για την μεγάλη τιμή που μου έκανε να συνεργαστούμε από το 2013. Ευχαριστώ θερμά και τους συναδέλφους μου στο Υπουργικό Συμβούλιο για την συνεργασία και ειδικότερα όσους επικοινώνησαν μαζί μου τις τελευταίες μέρες. Άρχισα λέγοντας ότι φεύγω στεναχωρημένος. Τελικά το συνέστημα είναι της χαρμολύπης. Χαρά και λύπη. Διότι κάθε φορά που κλείνει ένας κύκλος, και για μένα σήμερα κλείνει ένας πολύ σημαντικός κύκλος 23 ετών δουλειάς και προκλήσεων στο εξωτερικό κυρίως, που όλα είναι σαφώς πιο δύσκολα, ανοίγει πάντα ένας άλλος. Εύχομαι αυτός, όποιος και αν είναι, να είναι καλύτερος και πιο ελπιδοφόρος. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ.